Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο του καναλιού που είναι λίγο διαφορετικό. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να κατεβάσουμε και να ανοίξουμε αρχεία feeds που αφορούν ηλιακά δεδομένα. Τα αρχεία feeds είναι μια ειδική κατηγορία αρχείων στην οποία αποθηκεύουμε αστρονομικά δεδομένα και χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Στο header που περιέχει διάφορες πληροφορίες για την παρατήρηση, όπως την ώρα της παρατήρησης, τις συντεταγμένες, το όργανο, το οπτικό πεδίο και διάφορες άλλες πληροφορίες, και το data, το οποίο περιέχει την ίδια την παρατήρηση. Στο παράδειγμα που θα κάνουμε σήμερα, θα κατεβάσουμε μία εικόνα από το τηλεσκόπιο AIA, ένα διαστημικό τηλεσκόπιο που βρίσκεται στο δορυφόρο SDO σε γεωστατική τροχιά και παρατηρεί τον ήλιο για πάνω από μία δεκαετία. Θα το κάνουμε με Python, διότι πλέον όλο το community χρησιμοποιεί Python, και οι δύο βιβλιοθήκες που πρέπει να έχετε κατεβάσει είναι η SunPy και η AstroPy. Εφόσον λοιπόν έχετε κατεβάσει αυτές τις δύο βιβλιοθήκες Python στον υπολογιστή σας, πάμε να ξεκινήσουμε. Η πρώτη βιβλιοθήκη που θα χρειαστούμε είναι η map από το SunPy. Πάει αυτή. Επίσης, από το sunpy.net θα χρειαστούμε μία εντολή που λέγεται fido, θα δείτε γιατί, καθώς και μία εντολή που λέγεται attributes από το attributes, την οποία θα την εισάγουμε σαν το γράμμα A για να μην το κουβαλάμε συνέχεια. Πάρα πολύ ωραία. Θα χρειαστούμε επίσης την units της AstroPy, την οποία θα τη βαφτίσουμε απλά U για να μην το κουβαλάμε συνέχεια. Και τέλος, για να μπορέσουμε να δούμε την εικόνα μας, θα πρέπει να εγκαταστήσουμε και την matplotlib pyplot, την οποία θα την πούμε plt για να μην την κουβαλάμε και αυτήν συνέχεια. Πάρα πολύ ωραία. Ξεκινάμε λοιπόν και κάνουμε αυτά. Τώρα λοιπόν θα φτιάξουμε τρεις μεταβλητές, στις οποίες θα βάλουμε το τηλεσκόπιο από το οποίο θέλουμε να κατεβάσουμε εικόνα, την ημερομηνία της παρατήρησης και το μήκος κύματος. Το συγκεκριμένο τηλεσκόπιο παρατηρεί στο υπεριόδες και στο οπτικό. Εμείς θα κατεβάσουμε μία εικόνα στο υπεριόδες, στο μακρινό υπεριόδες, στα 171 άγκστρομ. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το time range, θα το ονομάσω εγώ. Μπορείτε να το ονομάσετε όπως θέλετε, το οποίο είναι ένα αντικείμενο attribute.time και παίρνει μέσα δύο ορίσματα σε string. Το ένα είναι η αρχή της παρατήρησης. Θα βάλουμε πρωτοχρονιά του 2020 με τον τρόπο που σας δείχνω, πρώτα χρονολογία, παύλα μήνας, παύλα μέρα, το γράμμα T λατινικό, και θα βάλουμε ακριβώς στις 12 η ώρα UT, οπότε αυτή εδώ είναι η ημερομηνία έναρξης, κόμμα, επόμενο string, η ημερομηνία που τελειώνουμε την αναζήτηση. Θα βάλουμε μετά από 12 δευτερόλεπτα, διότι το συγκεκριμένο τηλεσκόπιο τραβάει μία εικόνα κάθε 12 δευτερόλεπτα, οπότε αν του βάλουμε εμείς ένα εύρος 12 δευτερολέπτων, σημαίνει ότι θα πάει και θα ψάξει ακριβώς μία εικόνα. Πάρα πολύ ωραία. Έπειτα έχουμε το όργανο, ας το πούμε instrument, ε, το οποίο είναι πάλι ένα αντικείμενο τύπου attribute, το οποίο και αυτό παίρνει σαν όρισμα ένα string, το AIA, Atmospheric Imaging Assembly όπως λέγεται, πάει και αυτό. Και ας βάλουμε τώρα και το μήκος κύματος της παρατήρησης, το wavelength, το οποίο θα είναι και αυτό ένα παρόμοιο αντικείμενο, το οποίο αυτό αυτή τη φορά δεν θα είναι string, αλλά θα είναι αριθμός και πρέπει να του δώσουμε και μονάδες, οπότε θα το πολλαπλασιάσουμε με το τελεία unit, το οποίο θα είναι angstrom. Πάει και αυτό. Και τώρα θα φτιάξω μια μεταβλητή,
με την οποία θα ψάξουμε τη συγκεκριμένη εικόνα, στην πούμε result, το αποτέλεσμα της αναζήτησης. Θα χρησιμοποιήσουμε το fido.search, θα βάλουμε μέσα το χρόνο που ψάχνουμε εικόνες, το όργανο που ψάχνουμε εικόνες και προσέξτε τη σύνταξη, το σύμβολο και το μήκος κύματος. Και θα ψάξει τώρα, το αφήνουμε λίγο να ψάξει. Ωραία, κάτι βρήκε, δεν μας λέει προς το παρόν τι βρήκε. Ας το ρωτήσουμε, ας του πούμε να μας κάνει print το τι βρήκε. Και να λοιπόν, πράγματι βρήκε μία εικόνα, η οποία πάρθηκε την πρωτοχρονιά του 2020 από το δορυφόρο STO. Μας λέει μια πληροφορία ότι έχει πάρει όλο τον ηλιακό δίσκο και έχει μέγεθος 64 MB. Πάρα πολύ ωραία. Ε, Πρέπει να την κατεβάσουμε τώρα, οπότε ας φτιάξουμε μια μεταβλητή downloaded file, ας την πούμε, η οποία θα χρησιμοποιήσουμε πάλι το Fido, αυτή τη φορά την εντολή fetch του Fido και θα βάλουμε μέσα το αποτέλεσμα που μας έβγαλε και κατέβηκε ή μάλλον κατεβαίνει, μας έχει εδώ και ένα download bar, έτοιμο, κατέβηκε. Ωραία, αυτή τη στιγμή λοιπόν που κατέβηκε και έχει αποθηκευθεί σε αυτήν εδώ την μεταβλητή, πρέπει να το επεξεργαστούμε. Ο ένας τρόπος είναι να χρησιμοποιήσουμε την AstroPy, ο κλασικός ας πούμε τρόπος, αλλά εφόσον αυτό είναι ηλιακό δεδομένο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη SunPy για μεγαλύτερη ευκολία και θα το κάνουμε ως εξής. Θα φτιάξουμε ένα αντικείμενο, θα το πούμε map, το οποίο είναι ένα αντικείμενο σαν py.map και σαν όρισμα είναι το αρχείο που μόλις κατεβάσαμε. Και τώρα λοιπόν, περνώντας το σε αυτή τη μορφή, μπορούμε να το επεξεργαστούμε πάρα πολύ εύκολα. Αρχικά λοιπόν, έχουμε πει ότι ένα τέτοιο αρχείο fits χωρίζεται σε δύο μέρη, στο header που περιέχει πληροφορίες για την παρατήρηση και στο data που είναι η ίδια η παρατήρηση. Πάμε λοιπόν να δούμε κάποιες πληροφορίες για το header. Αρχικά στο απομονώσουμε ε, με την εντολή .meta από το SunPy μας δίνει το header και πάμε να το διαβάσουμε και μας βγάζει όλα αυτά εδώ. Και ας δούμε κάποια έτσι ενδεικτικά από όλες αυτές εδώ τις πληροφορίες που μας έχει βγάλει. Μας λέει αρχικά ότι έχουμε ας πούμε δύο άξονες, όπου ο κάθε άξονας περιέχει 4.096 pixels. Εδώ πέρα μας λέει διάφορες πληροφορίες για την παρατήρηση χρονικές. Εδώ μας λέει το όργανο το οποίο έκανε την παρατήρηση, το μήκος κύματος, τις μονάδες του μήκους κύματος, για να δούμε τι άλλες πληροφορίες έχει, το exposure time, για να δούμε τι άλλες έτσι ωραίες πληροφορίες έχει, το data min, δηλαδή η μικρότερη τιμή σε μονάδες DN, το οποίο αντιστοιχεί σε πόσα φωτόνια έχουν πέσει σε κάθε πίξελ, αν θέλετε έτσι απλοϊκά, το data max, δηλαδή η μέγιστη τιμή που έχουμε στην εικόνα, το data min, δηλαδή η μέση ένταση της εικόνας, το data DRMS που είναι κάτι αντίστοιχο με το μέσο data αλλά λίγο πιο εξειδικευμένο, διάφορα τέτοια πράγματα, που βρίσκεται, σε τι μονάδες μάλλον είναι οι συντεταγμένες, πού βρίσκεται το κέντρο της εικόνας, τι σύστημα συντεταγμένων χρησιμοποιούμε, πόσο μεγάλο είναι το πίξελ και ούτω καθεξής. Όλα αυτά μας τα λέει το header και πάρα πολλά, αλλά ό,τι πληροφορία θέλετε υπάρχει εδώ μέσα και μπορούμε τώρα να δούμε επιτέλους αυτή την παρατήρηση. Ας φτιάξουμε λοιπόν ένα γραφικό περιβάλλον με την PyPlot. Ας φτιάξουμε ένα plt.figure. Να το, εδώ είναι. Ε, Ας του βάλουμε κάποιους άξονες. Θα του κάνουμε τώρα μια μαγιά.
θα του πούμε να βάλει ένα subplot, αλλά θα είναι το μοναδικό subplot και το projection που θα βάλουμε στους άξονες θα είναι της εικόνας που έχουμε, την οποία την έχουμε πει map. Ωραία, οπότε άμα δείτε εδώ τώρα μας έχει βάλει άξονες, αλλά ακόμα δεν έχουμε βάλει εικόνα μέσα. Και πάμε τώρα να την κάνουμε plot. Έχουμε λοιπόν το map, το οποίο θα το κάνουμε plot. Σε ποιους άξονες? Σε αυτούς που μόλις φτιάξαμε. Και πάμε να δούμε το τελικό μας αποτέλεσμα. Να τη... Αυτή λοιπόν είναι μία εικόνα του ήλιου από το τηλεσκόπιο AIA την πρωτοχρονιά του 2020 στο υπεριόδες στα 171 angstrom. Και αυτό ήταν για σήμερα.